βιώνουμε με όλες τις καρδιές μας. Και μάλιστα είπε μια κυρία εκεί, η κυρία Αβρομιχάλη νομίζω, λέει, διάβασα το βιβλίο «Μια βραδιά στο Αγιώνα σε ένα βράδυ». Και εγώ έκανα το ίδιο όταν ήμουν λαϊκός. Σε ένα βράδυ το διάβασα και από εκεί σας γνώρισα. Μπορεί να σας βρω κατόψε. Και όντως τα βιβλία σας ωφέλησαν πολλούς ανθρώπους, ωφέλησαν πολλούς μοναχούς. Και εγώ εκεί στο μοναστήρι του Βατοπεδίου, πάρα πολλοί πατέρες παίρνουν τα βιβλία σας. Γι' αυτό να ξέρετε ότι στη βιβλιοθήκη, στη νέα βιβλιοθήκη μας, από τα βιβλία σας έχουμε 10 καθηγητές. Και ότι είναι πολυζήτητα από τους αδελφούς. Γι' αυτό όλο αυτό το οποίο συμβαίνει στην Εκκλησία και είστε ένα δώρο του Θεού στην Εκκλησία, είναι ένα σημείο του Θεού στο πλήρωμα της Εκκλησίας της Πανορθοδόξου. Γι' αυτό και πάντοτε έτσι σκεφτόμουν εγώ και σας εξομολογούμε ότι στενοχωρούμε πολλές φορές που έβλεπα, όπως είπατε, κάποιο φθόνο, έβλεπα κάποια μείωση, έβλεπα. Βέβαια δεν έλεγα τίποτα, αλλά μέσα από επιγονόμουν. Και λέγω ότι αυτός ο άνθρωπος πρέπει να τον αξιοποιήσουμε, πρέπει να τον τιμήσουμε, πρέπει να ομολογήσουμε την ωφέλεια που παίρνουμε. Και όντως αυτό μας έδωσε στην καρδιά μας αυτή τη χάρη να αποθούμε να διαβάζουμε τα βιβλία του. Εκεί στο Βατοπέδιο, όταν έρχονται τα βιβλία σας, οι πατέρες αποφεύγουν να μου το δώσουν το απόγευμα, γιατί ξέρουν ότι θα ξενυχτήσουν να το διαβάσουν το βράδυ. Γι' αυτό και το δίνουν την υπομένη και τους μαλώνουν. Αλλά η έρωτα λέει, σας λυπούμαστε. Ακριβώς έτσι είναι και έτσι συμβαίνει με πολλούς ανθρώπους. Γι' αυτό εγώ δεν έκανα τίποτα το σπουδαίο, απλώς συνέβαλα να ετοιμαστεί η τράπεζα αυτή για να φάγουμε όλοι και να εμπλιστούμε. Γι' αυτό και σας ευχαριστώ και εγώ, σας εύχομαι ταπεινά ο Θεός να σας αξιώσει και άλλα χρόνια μας παραδίδετε αυτά τα βιβλία τα οποία έχετε προς έκδοση, διότι αυτά τα βιβλία δεν είναι απλώς μια βιβλία, δεν είναι βιβλία. Και όταν μερικοί σας είπαν ότι είστε λόγιος, βιώνετε και πληροφορήστε. Αυτό που ζείτε και στον ύπνο και στο ξύπνιο, είναι ο Θεός. Αλλά με τρόπο πως εσύ ξέρετε ο ίδιος, μόνο εσύ ξέρετε. Και αυτό δεν το βρίσκεις εύκολα. Είστε άνθρωπος ο οποίος εργάζεστε την ωραία εργασία. Έχετε βιώσει τα αγαθά της ωραίας εργασίας.